των πολιτών για να εξυπηρετήσουν τα ωφέλη της παρέας των. Δεν μας δεσμεύει τίποτε άλλο παρά μόνο το μέλλον της Πελοποννήσου. Η προοπτική ανάπτυξη που θέλουμε να δώσουμε στον τόπο μας. Η ευημερία που οφείλουμε όλοι εμείς μαζί να εξασφαλίσουμε για τις οικογένειες και τα παιδιά μας. Κυρίες και κύριοι, το έχω πει από την πρώτη στιγμή. Στόχος μας είναι να κάνουμε την περιφέρεια Πελοποννήσου μια ευρωπαϊκή περιφέρεια. Πρότυπο ανάπτυξη. Από την κρίση και μην έχετε καμία αμφιβολία. Αυτό που ίσχυε στην προεκλογική περίοδο με το ενδιαφέρον όλης της χώρας να έχει στραφεί πάνω στο δικό μας πολιτικό πείραμα, σήμερα βεβαίως έχει ενισχυθεί. Και είναι μάλιστα αυτό το ενδιαφέρον πια πολύ πιο ουσιαστικό, αφού αν εμείς πετύχουμε, τότε δημιουργείται η δυνατότητα και για τον τόπο μας να ακολουθήσει το δικό μας καινούργιο και επιτυχημένο μοντέλο και να διασωθεί. Και να είστε απόλυτοι σίγουροι. Εμείς, εσείς και εμείς μαζί θα πετύχουμε. Η Νέα Πελοπόννησος θα γίνει ο πιλότος. Αυτό εξασφαλίζει το σχέδιο δράσης που καταθέτουμε. Αυτό εξασφαλίζει το σχέδιο δράσης που καταθέσαμε και που πολύ αυστηρά θα υπηρετήσουν. Αυτό διασφαλίζουν οι σταθερές αρχές μας που επιβάλλουν ακόμα και στη δημόσια διοίκηση συγκεκριμένο στρατηγικό σχεδιασμό από τα λιμανικότητα της ενεργείας μας και από όλη τη διαφάνεια στο κάθε μας βήμα. Φίλες και φίλοι μου, δεν θέλω να αναρωθώ σε λόγια που έχουν γίνει πλέον κλισέ. Όλοι μιλούν σήμερα για την πολύπλευρη κρίση μας και συνήθως είναι οι ίδιοι αυτοί που αυτόρυτοι και αδιόρθωτοι, οι ίδιοι αυτοί που βούλιαξαν το πλοίο υποδίοντας τώρα τους ναυαγωσώστες. Όμως εμείς γνωρίζουμε πολύ καλά ότι μεσίες δεν υπάρχουν πια. Η ελπίδα των πολιτών είναι οι ίδιοι οι πολίτες. Στην κατεύθυνση αυτή η νέα καλλικρατική περιφέρεια είναι η δική μας, η μεγάλη, η μοναδική ευκαιρία. Και μην έχετε καμία αμφιβολία. Αν η κρίση δεν είχε βαθύνει τόσο πολύ, η διοικητική μεταρρύθμιση θα πελαγοδομούσε ακόμα και για χρόνια. Και αυτό διότι πέρα από λίγους οραματικούς και προοδευτικούς πολιτικούς, οι οποίοι αντιλαμβάνονται ότι μόνο ένα αποκεντρωμένο μοντέλο